easy go. Γεια σας, μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε, θέλετε να σας το έλεγα, αλλά σήμερα θα κάνουμε τις 10 χειρότερες αλλαγές στο Free Fire. Δεν μπορούσα να τα κάνω αυτές τις 2 μέρες γιατί είχα κάτι δουλειές να κάνω, οπότε σήμερα βρήκα λίγο το χρόνο. Λοιπόν, πάμε και ξεκινάμε. Λοιπόν, η πρώτη χειρότερη αλλαγή κατά τη γνώμη μου είναι ότι εδώ πέρα, ξέρω εγώ, είναι η Guild, Friends, γενικά εκεί πέρα είναι, δεν μου αρέσουν καθόλου, φίλε. Εκεί πέρα δεξιά ήταν ότι πιο γαμάτα, αλήθεια σου λέω. Ναι, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεξιά δηλαδή που είχε την Guild, το Ranked, τα έχει όλα. Όσοι ξέρουν οι OG, ξέρουν. Πάμε τώρα στο δεύτερη χειρότερη αλλαγή. Είναι που στην Guild, ρε φίλε, ξέρω εγώ, τώρα είναι level 7. Οκ, δεν λέω. Είναι level 7, εντάξει, μ' άρεσε. Δεν μου αρέσει η συγκεκριμένη αλλαγή με το level 7. Είναι όμως 2 χειρότερες ουσιαστικά αλλαγές. Χάνεις glory από την Guild κάθε εβδομάδα και κατεβαίνεις και level. Οπότε αυτή η αλλαγή δεν μου αρέσει καθόλου εμένα προσωπικά. Οπότε ναι. Τι άλλο. Αυτά. Τώρα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Ranked. Λοιπόν, και θα μου πεις τι πρόβλημα έχει το Ranked. Λοιπόν, θα σου πω εγώ. Δεν ξέρω αν θα με καταλάβετε περισσότεροι. Πρώτον, το σήμα δεν ήταν έτσι παλιά. Δηλαδή ήταν πιο smooth, πιο ωραίο. Δεν ξέρω, δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτή τη στιγμή. Ναι. Ήταν πιο smooth, ρε μάγκες. Ήταν λίγο πιο διαφορετικό, ρε μαλάκα. Ήταν πιο διαφορετικό, μάγκες. Κύριε φίλε, ναι, αυτά, μάγκες. Ρε, είχε ήταν ό,τι καλύτερο. Είχε πολύ smooth, bro. Ήταν full smooth. Άμα τώρα δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, αλλά για μένα είναι τη χειρότερη αλλαγή. Η τέταρτη χειρότερη αλλαγή είναι που βάλανε το CSP. Ωρε Χριστέ. Χριστέ. Τι άλλο θα δούμε, ρε. Τι να το κάνουμε το CSP, τρεφέλε. Τι. Σχεδόν ούτε και οι φίλοι μου δεν πέφτει. Δεν μου αρέσει προσωπικά, οπότε σκατά. Λοιπόν, η πέμπτη χειρότερη αλλαγή είναι ουσιαστικά πας στο shop. Πας μαλάκα στο shop και έχει 100 πράγματα, ρε. Έχει 100 πράγματα. Κοίτα λίγο, μπρο, έχει 100 πράγματα. Έχει 100 πράγματα. Κοίτα, καπέλα, μάσκες, τα πάντα. Έτσι παλιά το shop δεν ήταν, ρε. Δεν ήταν έτσι παλιά το shop. Το shop είχε λιγότερα πράγματα και ήταν καλύτερο. Τώρα είναι σκατά. Δεν είναι ωραίο καθόλου. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Τώρα μαλακία. Είναι μεγάλη μαλακία. Είναι μαλακία. Λοιπόν, νομίζω στην 7η αλλαγή, η χειρότερη 7η αλλαγή είναι wait λίγο μου μπάγκαρε. Είναι ότι μπορούσες, ρε μαλάκα, να μιλήσεις στο chat. Εδώ. Μπορείς να μιλήσεις με όποιον θέλεις και απλά έκανες παρέες, ξέρω εγώ. Απλά έκανες παρέες. Ναι, ήταν ό,τι πιο γαμάτο. Κατά τη γνώμη μου. Τώρα απλά στέλνουν για word και όποιος μπήκε. Τώρα είναι όμως χάλια, μάγες, είναι εντελώς χάλια. Το κάνανε πολύ χάλια. Δεν μπορείς τώρα να μιλήσεις. Τώρα, η άλλη χειρότερη αλλαγή βασικά. Εντάξει, τώρα με το Prime, ok. Μπορείς να βάλεις όποιο θέλεις σκηνά και εντάξει, δεν νομίζω αυτή να είναι κακή αλλαγή κατά τη γνώμη μου. Δεν έχω ιδέα.
Λοιπόν, η 8η χειρότερη αλλαγή και κάτι που ήταν ό,τι χειρότερο είναι το Μπούγιαπας. Είναι το Μπούγιαπας. Είναι το Μπούγιαπας. Είναι ουσιαστικά με level, δεν μου αρέσει εμένα έτσι και έχει και λιγότερα, όχι λιγότερα πράγματα, έχει χάλια πράγματα δηλαδή από κάτω τα παίρνει στο Μπούγιαπας. Είναι χάλια μάγκες. Είναι εντελώς χάλια. Παίρνεις πολύ λίγα πράγματα, αυτό έχω να πω. Παίρνεις πάρα πολύ λίγα. Δεν μου άρεσε προσωπικά εμένα, ούτε καν. Μου άρεσε το Elite Pass περισσότερο, είχε καλύτερα πράγματα από κάτω. Ναι, όντως ναι. Ένατη πρώτη τελευταία αλλαγή είναι που θα πονέσει σε όλους το Incubator. Τι να πούμε για το Incubator. Ήταν ότι πιο καλύτερο και το Incubator. Μάγκες, δεν μπορώ να πω περισσότερα. Ήταν γαμάτο, αλλά η Γκαρένα έκανε αυτή τη μαλακία. Και έκανε... δεν μπορώ να πω, μάγκες, έβγαλε το Incubator χωρίς λόγο. Αυτό έχω να πω. Τώρα πάμε στη 10η χειρότερη αλλαγή, Βασικά θα πω κι άλλη μια που ξέχασα. Λοιπόν, θα πω πιο μετά. Το πικ, μάγκες, το πικ. Άλλαξε εντελώς το game. Μάγκες, το πικ. Και ξέρετε μέχρι τώρα, οι OG ξέρετε πώς ήταν το πικ παλιά και πώς είναι τώρα το πικ. Το ξέρετε σίγουρα. Λοιπόν, και η χειρότερη αλλαγή κατά τη γνώμη μου είναι νομίζω το 2023, αν κάνω σωστά, που έκλεισε η Γκαρένα τα 4 με τα 5 χρόνια, έκανε ένα μεγάλο update. Πιστεύαμε ότι θα ήταν ένα ωραίο update. Έμπαινε στο game, είχες διασκεδάσει, έμπαινε στο game και διασκεδάσεις. Δεν είχες καταλάβει τι είχε αλλάξει η Γκαρένα, τι είχε κάνει. Όσο όμως πέρναγε ο καιρός, μάγκες, το FF έπεφτε. Και όχι και μόνο αυτό, τα γράμματα ήταν πιο smooth. Το Free Fire που έλεγε όταν έλεγε Free Fire ήταν διαφορετικό. Και τώρα το άλλαξε η Γκαρένα. Έγιναν όλα χάλια, μάγκες, τα άλλαξε η Γκαρένα, Start, τα πάντα όμως. Τι να πούμε, δεν μπορούμε να πούμε κάτι περισσότερο. Αν θέλετε ψάξετε στην Γκαρένα να δείτε τι εννοώ, Γκαρένα Global, να δείτε, θα πάτε λίγο πιο κάτω, βασικά θα πατήσετε τα δημοφιλείς και θα δείτε, ξέρετε εσύ OG ποιο λέω. Αυτά έχω να πω. Αν σας άρεσε πείτε μου να κάνουμε και άλλες ιδέες. Δεν ξέρω πώς θα ξανακάνω βίντεο. Το μόνο θέλω είναι να μην προστρέφεται και τώρα πώς θα το ξανακάνω και ξαναεπαναλαμβάνω, δεν ξέρω, μπορεί να πάρει μέρες, δεν ξέρω. Αν κάνω για μήνες, μην ανησυχείτε, δεν έχω εξαφανιστεί, αυτό να το ξέρετε. Και όλες επιστρέφουν μάγκες στα σχολεία, το χειρότερο. Καλή χρονιά, δυστυχώς επιστρέφω, τι να κάνουμε. Και αυτά. Και κάτι τελευταίο που είναι η ατάκα μου και δεν το είπα στο άλλο. Μενέλα